Η πολυφημισμένη κατασκευάστρια εταιρεία αυτοκινήτων με εκατομμύρια φίλους και άλλους τόσους τυχερούς κατόχους των μοντέλων της έχει το δικό της σύγχρονο σπίτι, στο οποίο στεγάζει την ένδοξη ιστορία της. Στη Στουτγκάρδη της Γερμανίας, απέναντι από τις εγκαταστάσεις παραγωγής του Zuffenhausen, βρίσκεται το Μουσείο της Porsche, το στολίδι της μάρκας και άλλο ένα από τα σημαντικά αξιοθέατα της πόλης. Το νέο Μουσείο της Porsche άνοιξε επίσημα τις πόρτες του για το κοινό στις 29 Ιανουαρίου 2009. Ο εκκλησιακός χώρος των 5.600 τετραγωνικών μέτρων στηρίζεται σε μόλις 3 σημεία, τους λεγόμενους πυλώνες από ενισχυμένο σκυρόδεμα, δίνοντας έτσι την εντύπωση ότι αιωρείται στο χώρο. Στο εσωτερικό του κτηρίου, περίπου 80 εκθέματα βρίσκονται σε δημόσια θέα, κατά καιρούς όμως παρουσιάζονται διαφορετικά μοντέλα, ανάλογα τα προγραμματισμένα γεγονότα και εκδηλώσεις, κρατώντας έτσι αμύωτο το ενδιαφέρον των επισκεπτών. Στο Μουσείο της Porsche δεν υπάρχουν αποκλειστικά και μόνο τα μοντέλα που έφεραν μέχρι σήμερα το έμβλημα της αυστριακής οικογένειας Porsche, αλλά και πολλά άλλα δημιουργήματα των μελών της οικογένειας που ενεπλάκησαν στην αυτοκίνηση, πολύ πιο πριν αποφασίσουν να ιδρύσουν τη δική τους μονάδα παραγωγής αυτοκινήτων. Έτσι λοιπόν, στο νέο Μουσείο της Porsche μπορεί κανείς να δει και εκθέματα πέραν της ιστορίας της μάρκας που φέρουν τη δημιουργικότητα και υπογραφή φυσικά των προγόνων της οικογένειας Porsche. Μέσα σε ένα μουσείο περιμένει να δει κανείς εκθέματα του παρελθόντος και μόνο. Όταν πρόκειται όμως για μουσείο αυτοκινήτων μιας συγκεκριμένης εν ενεργεία φίρμας, τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Όλο αυτό το ένδοξο παρελθόν της, οι επισκέπτες θα πρέπει να το συνδέσουν με το παρόν και το μέλλον της φίρμας. Να δουν πώς το παρελθόν την οδήγησε στο σήμερα και με τι προοπτικές προχωράει στο μέλλον. Έτσι και στην περίπτωση του Μουσείου της Porsche, διατηρούνται οι ισορροπίες ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν της μάρκας. Ίσως το μεγαλύτερο και σπουδαιότερο κεφάλαιο στην ιστορία της μάρκας Porsche είναι οι αγώνες. Η φίρμα, από τα πρώτα της κιόλας βήματα, είχε εμπλοκή στους αγώνες αυτοκινήτου. Τους θεωρούσε το μεγάλο σχολείο, και έτσι είναι, για την εξέλιξη των μοντέλων παραγωγής. Η αρχή των σπορ αυτοκινήτων παραγωγής ξεκίνησε με την 356 Roadster, ένα καλήγραμμο διθέσιο ανοιχτό μοντέλο, πρωτοποριακό για την εποχή του, κατασκευασμένο το 1948. Εξοπλιζόταν με έναν τετρακύλινδρο boxer κινητήρα Volkswagen με χωρητικότητα 1131 κυβικά εκατοστά και ισχύ μόλις 35 ύπους, αρκετή για να του δώσουν μια τελική ταχύτητα που άγγιζε τα 135 χιλιόμετρα ανά ώρα, χάρη και στο αμάξωμα των μόλις 585 κιλών. Το όνειρο του Ferry Porsche γινόταν πράξη. Και από εδώ άρχισαν όλα. Το 1948 το πρωτότυπο με το νούμερο 1 βάζει στους αγώνες ουσιαστικά την πρώτη 356 με αμάξωμα ελαφρού κράματος. Ο κινητήρας των 1086 κυβικών εκατοστών με απόδοση μόλις 46 ύπους τοποθετήθηκε δίπλα στον πίσω άξονα. Η 356 SL Coupé είχε τελική ταχύτητα 160 χιλιόμετρα ανά ώρα και ο Γάλλος εισαγωγέας της Porsche, ο Ghost Veuillot, πέτυχε μέση ωραία ταχύτητα 118 χιλιόμετρα ανά ώρα που του έδωσε τη νίκη στην κλάση του μοντέλου μόλις την πρώτη του αγωνιστική παρουσία. Το 1956 το πρώτο μοντέλο Porsche που κατασκευάστηκε ειδικά για τους αγώνες ήταν η 550 Spider. Φόραγε έναν τετρακύλινδρο boxer κινητήρα 1498 κυβικών εκατοστών και οι μόλις 110 ύποι που απέδιδε ήταν αρκετοί για να κινήσουν το αυτοκίνητο με τελική ταχύτητα 220 χιλιόμετρα ανά ώρα, χάρη και στο ελαφρύ αμάξωμα. Το μοντέλο αυτό άφησε εποχή στους αγώνες, κυρίως στο ράλι μίλε μίλια. Ο Paul Ernst Stoffle με τη δική του 356 α Carrera GT πέτυχε μια σημαντική νίκη στον αγώνα αντοχής Lotich-Rome-Lotich των 30 ωρών χωρίς διακοπή το 1959, ενώ το αυτοκίνητο αυτό κατέκτησε και την τέταρτη θέση της γενικής κατάταξης στην κατηγορία των GT στον αγώνα Targa Florio την ίδια χρονιά. Κάτω από το καπό βρισκόταν ένας τετρακύλινδρος boxer κινητήρας 1558 κυβικών εκατοστών
που απέδιδε μόλις 125 ύπους, αλλά ανέπτυσε τελική ταχύτητα 210 χιλιόμετρα ανά ώρα. Η Porsche έγραψε μεγάλη ιστορία στους 24ωρους αγώνες του Le Mans μεταξύ των ετών 1982 και 1994, όπου πέτυχε 7 νίκες με τα μοντέλα 956 και 962. Η 962C βασιζόταν στην 956, αλλά είχε μακρύτερο μεταξώνιο κατά 120 χιλιοστά. Στην Ευρώπη αγωνίστηκε η έκδοση με διπλό τούρμπο και στη Βόρεια Αμερική στους αγώνες IMSA η έκδοση με turbocharger. Η 962C αγωνίστηκε και κέρδισε στις 24 ώρες του Le Mans με οδηγούς τους Hans Joachim Stuck, Derek Bell και Al Holbert το 1987. Φορούσε εξακύλινδρο επίπεδο Boxer turbo κινητήρα 2.869 κυβικών εκατοστών με απόδοση 680 ύπους και τελική ταχύτητα που άγγιζε τα 350 χιλιόμετρα ανά ώρα. Εντύπωση προκαλεί και η 956 τοποθετημένη ανάποδα στο μουσείο. Ο λόγος είναι προφανής. Σύμφωνα με φυσικο-μαθηματικό τύπο, όσον αφορά την ασκούμενη δύναμη προς το έδαφος λόγω της αεροδυναμικής, η 956 στα 321,4 χιλιόμετρα ανά ώρα, θεωρητικά, θα μπορούσε να κινείται ανάποδα σε μία οροφή. Καθώς η 356 ήταν το μοντέλο σταθμός για την Porsche, παρήχθη σε αρκετές παραλλαγές αμαξώματος, τόσο σαν κουπέ, όσο και ως κάμπριο. Στα 80 του γενέθλια, ο Ferry Porsche παρουσιάστηκε το 1989 στο Διεθνές Σαλόνι Αυτοκινήτου της Φραγκφούρτης με ένα εντυπωσιακό πρωτότυπο βασισμένο στην 911 Carrera 4, την Παναμερικάνα. Φορούσε τον εξακύλινδρο Boxer κινητήρα των 3.557 κυβικών εκατοστών με 250 ύπους και η τελική του ταχύτητα ήταν 210 χιλιόμετρα ανά ώρα. Η οροφή του άνοιγε εντελώς με ειδικά φερμουάρ και το μοντέλο θύμιζε με τον τρόπο αυτό έντονα τις εκδόσεις Targa της 911, αλλά και τη φιλοσοφία που είδαμε αργότερα στην Boxster. Το μοντέλο αυτό όμως δεν μπήκε ποτέ στην παραγωγή. Η Boxster είναι το μοντέλο που κυριολεκτικά έσωσε την Porsche από την οικονομική καταστροφή. Το πρωτότυπο Study Boxster, που παρουσιάστηκε στο Διεθνές Σαλόνι Αυτοκινήτου του Detroit το 1993, το 914 που παρήχθη στο τέλος της δεκαετίας του 1960, έφερε την υπογραφή των Porsche και Volkswagen. Το διθέσιο αυτοκίνητο με τον κινητήρα στο κέντρο είχε τετρακύλινδρο κινητήρα 1,8 λίτρων για λογαριασμό της Volkswagen και εξακύλινδρο Boxer για λογαριασμό. Η 911 φέρει στις πλάτες της το μεγαλύτερο μέρος της ιστορίας της μάρκας. Το 1959 ο Ferdinand Alexander Porsche ολοκλήρωνε την ιδέα της 911 με το μοντέλο TAF 7, την 754. Σκοπός του ήταν η δημιουργία ενός σπορ μοντέλου με αμάξωμα 2/2 θέσεων, όμως το μοντέλο αυτό δεν μπήκε ποτέ στην παραγωγή, καθώς η επιθυμία του επικεφαλής της μάρκας Ferry Porsche ήταν ένα πλήρως ευέλικτο τετραθέσιο μοντέλο με σπαστά καθίσματα πίσω, έτσι ώστε να διατηρείται η πίσω γραμμή του μοντέλου όπως παραμένει μέχρι και σήμερα.
Η Ferry Porsche και Wendelin Weckending πρόσφεραν αυτό το κομμάτι στην αστυνομική αρχή της τροχέας του Baden-Württemberg, το οποίο αποτέλεσε όχημα υποστήριξης των εθνικών δρόμων.不掏钱谁掏钱？我操！你怎么还敢这样说？